Γεια σας κυρίες και κύριοι και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου στο οποίο θα παίζω Minecraft με mods μερικές φορές χωρίς. Τις περισσότερες φορές θα είμαι με άτομα, πιστεύω. Δεν είμαι forever alone, είπαμε. Τέλος πάντων, και ήθελα να πω καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Και εγώ βασικά μόλις το έκανα, αλλά δεν πειράζει. Είναι, πιστεύω, να περνάμε καλά. Λένε να κοιτάξω πάνω. Πάνω κοιτάω. Wow. Τέλος πάντων. Και πιστεύω τώρα, να σας πω την αλήθεια, δεν πιστεύω να πάρω πολλούς subscribers. Έναν και πολύ λέω, ένα subscriber στα 5-10 βίντεο. Αλλά δεν με πειράζουν αυτά. Με πειράζει να περνάω καλά και όλοι οι άλλοι που με βλέπουν. Τέλος πάντων, αυτά ήθελα να σας πω. Τα λέμε στο βίντεο το επόμενο. Σωστά. Ναι. Γεια σας!